παρατηρούμε ότι το ασθενοφόρο το ένα μετά το άλλο περνά από μπροστά μας. Αντί λοιπόν η κυβέρνηση να ανοίγει κομματερές, να κοιτάξουν να επιτάξουν το ιδιωτικό τομέα, να ανοίξουν τα νοσοκομεία και να στελεχώσουν με υγειονομικό προσωπικό τα νοσοκομεία για να μπορούμε να έχουμε ποιότητα ζωής. Συνάδελφοι και συναδέλφες, εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής, ενάντια στην κομματερή, χαιρετίζουμε τους συναγωνιστές και τις συναγωνίστριες που βρίσκονται σήμερα εδώ σε μια ακόμη μαζική κινητοποίηση των φορέων και των σωματείων από πολλές περιοχές της Αττικής για να σταματήσει αυτό το έγκλημα που συντελείται στις πλάτες του λαού εδώ και 60 χρόνια, του λαού της Δυτικής Αττικής. Είναι γεγονός ότι το πρόβλημα της διαχείρισης των αποβλήτων βγαίνει πολλές φορές στην επικαιρότητα. Συνήθως ύστερα από κινητοποίησεις σωματείων και φορέων. Άλλοτε για τη ρύπανση που προκαλεί οχητά, άλλοτε γιατί γεμίζει από σκουπίδι οχητά και άλλοτε γιατί επιδιώκεται η φοροθέτηση μιας εγκατάστασης με κριτήρια κάθε άλλο παρά επιστημονικά. Σήμερα, συνάδελφοι, εν μέσω πανδημίας και lockdown, η διοίκηση πατούλησε συνέχεια της απόφασης που πήρε η προηγούμενη περιφερειακή αρχή της κυρίας Δούρου, πέρασε σαν τον κλέφτη τη δημιουργία τρίτου χιτά στη φυλή. Οι προδιαγραφές του συγκεκριμένου χιτά προβλέπουν ένα μίνι συνοικό τείχος μήκους 1535 μέτρων και ύψος που φτάνει στα 20 μέτρα. Επίσης, αφήνουν να διαρρεύσει ότι στη Δυτική Αττική θα εγκατασταθεί εργοστάσιο καύσης απορριμμάτων. Με απόφασή τους στο Περιφερειακό Συμβούλιο Πατούλης, Δούρου και Τζίμερος, με αρρωγούς τις δημοτικές αρχές της Δυτικής Αττικής και ιδιαίτερα του Δήμου Φυλής και του Ασπροπύργου, έρχονται να ολοκληρώσουν το έγκλημα διαρκείας που συντελείται εδώ και πολλά χρόνια για τους δημότες της Δυτικής Αττικής σε υγεία και περιβάλλον. Αντιστρέφουν την πραγματικότητα. Λένε ψέματα ότι ο χιτά θα κλείσει το 2025. Στόχο έχουν να κλείσουν το στόμα του λαού της Φυλής και των όμορων δήμων και να αποδεχτούμε να συνεχίσουμε να ζούμε με τον καρκίνο δίπλο μας. Στοιχεία της Ελστάτ, επιδημιολογικές μελέτες, υγειονομικές εκθέσεις αναφέρουν ότι το ποσοστό των θανάτων από καρκίνο στη Δυτική Αττική έχει αυξηθεί σημαντικά. Ταυτόχρονα, για να περάσουν τη δημιουργία του τρίτου χιτά, όπως επίσης και του εργοστασίου καύσης, απειλούν τους εργαζόμενους, ιδιαίτερα στο Δήμο Φυλής, με την κάλπικη θέση ότι χωρίς σκουπίδια εσείς δεν θα έχετε δουλειά. Την ώρα, συνάδελφοι, που ανοίγουν χωματερές, την ίδια στιγμή κλείνουν νοσοκομεία και άλλα τα μετατρέπουν σε νοσοκομεία μιας νόσου, όπως το Θριάσιο. Αντί να επιτάξουν την ιδιωτική υγεία και να ανοίξουν ΜΕΘ για να μπορούμε να έχουμε μια ποιότητα στις υπηρεσίες της υγείας μας, αυτοί αδιαφορούν για τη ζωή μας. Γι' αυτό το λόγο αποφασίζεται πανεργατική απεργία στο Θριάσιο πεδίο στις 12 Απρίλη. Ο αγώνας ενάντια στον καρκίνο της χωματερής συνδυάζεται με τον αγώνα για τη ζωή που δίνουμε για την ίδια μας τη ζωή. Δίνουμε τη μάχη το επόμενο διάστημα, συνάδελφοι, για την επιτυχία της απεργίας.